το «Επιστροφή στη Ρένς» του Didier Ribon δεν είναι απλά ένα βιβλίο. Είναι κάτι πολύ περισσότερο. Είναι ένα ταξίδι πίσω σε ένα παρελθόν που ο συγγραφέας προσπάθησε σκληρά να αφήσει πίσω του. Και ταυτόχρονα είναι μια βαθιά ανάλυση που προσπαθεί να ρίξει φως σε ένα από τα μεγαλύτερα πολιτικά μυστήρια της εποχής μας. Πώς γίνεται η εργατική τάξη της Γαλλίας, ιστορικό προπύργιο της αριστεράς, να γυρίζει την πλάτη και να στρέφεται στην άκρα δεξιά. Πάμε να δούμε πως αυτά τα δύο, το προσωπικό και το πολιτικό, συνδέονται άρρηκτα. Η αφορμή για όλα, ο θάνατος του πατέρα του. Αυτό το γεγονός τον αναγκάζει να κάνει κάτι που απέφευγε για χρόνια, να επιστρέψει στη γενέτειρά του τη Ρένς. Δεν είναι όμως μόνο μια επιστροφή στον τόπο, είναι μια αναμέτρηση με τον εαυτό που άφησε εκεί. Έναν εαυτό που, όπως γράφει ο ίδιος, ταυτόχρονα διατηρήθηκε και αναιρέθηκε μέσα του όλα αυτά τα χρόνια. Και εκεί, σε αυτή την επιστροφή, έρχεται αντιμέτωπος με ένα ερώτημα που τον καίει. Πώς γίνεται, αναρωτιέται, ενώ έχει γράψει τόμους ολότριους για τους μηχανισμούς κυριαρχίας, να μην έχει αγγίξει ποτέ την πιο βαθιά, την πιο προσωπική μορφή της, την κοινωνική ντροπή. Συνειδητοποιεί ξαφνικά ότι η ντροπή για την εργατική του καταγωγή ήταν μια δύναμη σιωπηλή, αλλά πολύ πιο καθοριστική από την ντροπή για τη σεξουαλικότητά του. Και αυτό το προσωπικό ένιγμα μας ανοίγει την πόρτα σε ένα πολύ μεγαλύτερο πολιτικό μυστήριο. Πώς το καλό γίνεται η οικογένειά του, που ήταν φανατικοί κομμουνιστές, να καταλήγουν να ψηφίζουν την άκρα δεξιά? Αυτή η ερώτηση είναι που πυροδοτεί όλη την έρευνα και βρίσκεται στην καρδιά του βιβλίου. Λοιπόν, για να καταλάβουμε αυτή την πολιτική μετατόπιση, πρέπει πρώτα να μπούμε στο πετσί του Ribon, να δούμε τις δύο μεγάλες δυνάμεις που τον έσπρωξαν να φύγει και να αποκηρύξει το παρελθόν του. Μιλάμε για μια διπλή ντροπή, την ντροπή της τάξης και την ντροπή της σεξουαλικότητας. Ο Ribon χρησιμοποιεί μια απίστευτα δυνατή μεταφορά. Λέει ότι για να βγει από μια ντουλάπα, αναγκάστηκε να μπει σε μια άλλη. Όταν λοιπόν βγήκε από τη σεξουαλική ντουλάπα, αποδεχόμενος την ομοφυλοφιλία του, την ίδια ακριβώς στιγμή έχτιζε μια άλλη ντουλάπα γύρω του, την κοινωνική. Εκεί, στους πνευματικούς κύκλους του Παρισιού, έκρυβε με νύχια και με δόντια την εργατική του καταγωγή. Το παράδοξο είναι ότι ο ίδιος ο Ribon, ως κοινωνιολόγος, προσπαθούσε να εφαρμόσει τις θεωρίες του για την τάξη στο πεδίο της σεξουαλικότητας. Όμως, όπως ο ίδιος παραδέχεται, το έκανε μονόπλευρα. Επικεντρώθηκε τόσο πολύ στη σεξουαλική απελευθέρωση που αγνόησε τελείως την ταξική καταπίεση που τον καθόρισε εξίσου. Η επιστροφή του στη Ρένς ήταν σαν ένα ξυπνητήρι που τον ανάγκασε να δει ολόκληρη την εικόνα. Κεντρικό εργαλείο στην ανάλυση του είναι ο όρος habitus του κοινωνιολόγου Pierre Bourdieu. Τι είναι αυτό? Σκεφτείτε το σαν το κοινωνικό μας DNA. Είναι το σύνολο των συνηθιών, των αντιδράσεων, ο τρόπος που μιλάμε, που στεκόμαστε, όλα αυτά που έχουμε ρουφήξει από το περιβάλλον μας, χωρίς καν να το καταλαβαίνουμε. Γι' αυτό και όταν κάποιος αλλάζει κοινωνική τάξη, νιώθει συχνά σαν ξένος στο ίδιο του το σώμα. Το habitus του, ξέρετε, τον προδίδει συνέχεια. Αυτό ακριβώς το αίσθημα περιγράφει ο ίδιος. Νιώθει σαν ταξικός φυγάς, μια συνεχής εσωτερική σύγκρουση. Από τη μία, μια βαθιά σύνδεση με τις ρίζες του, και από την άλλη, μια σχεδόν αφόρητη ανάγκη να ξεφύγει από αυτές. Αυτή η εμπειρία της αποξένωσης είναι το κλειδί για να καταλάβουμε ολόκληρη την αφήγησή του. Ωραία. Αφού είδαμε λοιπόν την προσωπική πλευρά, την αποξένωση, πάμε τώρα να δούμε το ευρύτερα πλαίσιο, τις ιστορικές δυνάμεις που άλλαξαν τα πάντα για την οικογένειά του και για ολόκληρη την εργατική τάξη στη Γαλλία. Κοιτάξτε, για την οικογένεια του Ribon και για εκατομμύρια άλλους, το να ψηφίζει στο Κομμουνιστικό Κόμμα δεν ήταν απλά μια πολιτική επιλογή. Ήταν ταυτότητα. Δεν είχε καμία σχέση με τον Μάρξ ή τη θεωρία. Είχε να κάνει με την περηφάνεια. Με το να λες, εγώ ανήκω στην εργατική τάξη. Ήσουν με τους εργάτες ή ήσουν εναντίον τους. Τόσο απλά. Το κόμμα ήταν η φωνή τους, η ασπίδα τους. Αυτή η ακλόνητη πίστη όμως άρχισε σιγά σιγά να φθήρεται. Το πρώτο μεγάλο χτύπημα ήρθε το 1981 με τη νίκη του σοσιαλιστή Μιτεράν. Στις δεκαετίες του 80 και του 90, η ίδια η αριστερά άρχισε να αλλάζει, να υιοθετεί νεοφιλελεύθερες πολιτικές και να μιλά για εξυγχρονισμό, εγκαταλείποντας ουσιαστικά την παραδοσιακή της βάση. Το αποτέλεσμα? Στη δεκαετία του 2000, το κενό που άφησε ήρθε να το καλύψει το εθνικό μέτωπο, παρουσιάζοντας τον εαυτό του ως τη νέα, αυθεντική φωνή της ξεχασμένης εργατικής τάξης. Και ξέρετε πού φαίνεται πιο καθαρά αυτή η αλλαγή? Στη γλώσσα. Η αριστερά ξαφνικά σταμάτησε να μιλάει για εκμετάλλευση και πάλι των τάξεων. Αυτές οι λέξεις εξαφανίστηκαν.
Στη θέση τους ήρθαν όροι τεχνοκρατικοί, αποστηρωμένοι, όπως αναγκαίες μεταρρυθμίσεις και ατομική ευθύνη. Στην ουσία, έχασε τις λέξεις που περιγράφαν τη ζωή των εργατών. Και χάνοντας τις λέξεις, έχασε και τους ίδιους. Και έτσι φτάνουμε στο σημείο όπου, όπως λέει ο Εριμπόν, η ψήφος στην άκρα δεξιά δεν ήταν απαραίτητα μια ψήφος υπέρ του εθνικού μετώπου. Ήταν μια πράξη πολιτικής αυτοάμυνας. Αφού ένιωσαν προδομένοι και αόρατοι από την αριστερά, έψαχναν έναν τρόπο να υπερασπιστούν την αξιοπρέπεια και την ταυτότητά τους. Ήταν η μόνη φωνή που τους απέμεινε για να φωνάξουν «υπάρχουμε». Το ταξίδι του Εριμπόν, λοιπόν, μας αποκαλύπτει μια ζωή κομμένη στα δύο. Ένας προσωπικός αγώνας που, όπως θα δούμε, είναι στην πραγματικότητα ο καθρέφτης των μεγάλων ρογμών της σύγχρονης πολιτικής. Αυτή ακριβώς η εμπειρία είναι που ο Μπουντιγέ ονόμασε «διχασμένο habitus». Είναι αυτή η βασανιστική αίσθηση ότι δεν ανήκεις πουθενά. Για την οικογένειά σου και τους παλιούς σου φίλους είσαι πλέον ο άλλος, αυτός που άλλαξε. Και για τους νέους σου κύκλους είσαι πάντα αυτός που ήρθε από κάπου αλλού. Είσαι ένας αιώνιος ξένος ακόμα και στον ίδιο σου τον εαυτό. Και εδώ είναι η καρδιά όλης της ανάλυσης. Αυτή η προσωπική ρογμή, η αποξένωση του Εριμπόν από την οικογένειά του, είναι η τέλεια αντανάκλαση της πολιτικής αποξένωσης της οικογένειάς του από την αριστερά. Ο τρόπος που εκείνος απέρριψε το παρελθόν του είναι ο ίδιος τρόπος που η αριστερά απέρριψε την εργατική τάξη. Το προσωπικό και το πολιτικό εδώ είναι ένα και το αυτό. Τελικά, λοιπόν, τι μας αφήνει όλη αυτή η ιστορία? Ένα τεράστιο ερώτημα για το σήμερα. Πρέπει η προοδευτική πολιτική να διαλέξει στρατόπεδο? Πρέπει να εστιάσει στην πάλη των τάξεων ή στην πολιτική των ταυτοτήτων? Ή μήπως η πραγματική πρόκληση είναι να βρεθεί ένας τρόπος να συνδυαστούν και τα δύο? Το επιστροφή στη Ρέντς είναι μια ηχηρή προειδοποίηση. Το να αγνοείς το ένα για χάρη του άλλου μπορεί να έχει ολέθριες συνέπειες.
Danke fürs Zuschauen. Wenn dir der Beitrag gefallen hat, abonniere den Kanal und gib ein Like. Das kostet nichts, hilft aber anderen, diese Inhalte zu finden. Bis zum nächsten Video.